Στους δρόμους του Θείου ένα άρωμα διαχρονικό, μεθυστικό, ποτίζει την ατμόσφαιρα. Η θεά Ήρα, σύντροφος του πατέρα των θεών Δία, είναι εδώ στο νησί της Σάμου. Βρέφος κάτω από τα κλαδιά της Λιγαριάς, στις όχθες του Ήμβρασου, κυρά στον μεγαλόπρεπο ναό της. Η λατρεία της διαπιστώνεται τουλάχιστον από τα μέσα της δεύτερης προχριστιανικής χιλιετίας. Εδώ, στις καταπράσινες όχθες του ποταμού, που συνεχίζει την πανάρχια ηρωή του, έγινε ο ιερός γάμος της θεάς με το Δία. Σάμος, γενέθλια γη θεών και φιλοσόφων, μύθων και θρύλων, μούσα των ποιητών. Το χώμα της είναι νοτισμένο με το νέκταρ των θεών, με το αλάτι των θαλασσοφόρων, Ανθεμής, Μελάμφιλος, Δόρισα και Δρίουσα, Παρθενία, Κυπαρισία και Φιλής. Ήταν μερικά από τα ονόματα του νησιού, δώρο των ποιητών, ύμνος στην απέραντη ομορφιά της σαμιακής φύσης. Στους δρόμους του πολιτισμού και της ιστορίας, ο θεϊκός Πυθαγόρας, ο μύστης, ο φιλόσοφος, ο μαθηματικός και δάσκαλος, φέρνει το φως της γνώσης, την αρμονία των αριθμών, τη μουσική των πλανητών. Γνώρισε τον εαυτό σου και θα γνωρίσεις το σύμπαν. Η γνώση του εαυτού μας, κατά τον θείο δάσκαλο, είναι η αρχή της προσωπικής εξέλιξης. Γεννημένος στη Σάμο, στα 570 π.Χ., ο Πυθαγόρας, με δασκάλους του τον Βίαντα τον Πριηνέα και το Θαλή το Μιλήσιο, δύο από τους 7 σοφούς του αρχαίου κόσμου, πήγε στην Αίγυπτο, όπου και γνώρισε τα αιγυπτιακά μυστήρια. Στη Βαβυλώνα ήρθε σε επαφή με Χαλδαίους ιερείς και Πέρσες μάγους και γνώρισε τη σκέψη της Ανατολής. Γυρίζοντας στη Σάμο, ίδρυσε τη σχολή του, το ημικύκλιο. Η σύγκρουση με τον τύραννο του νησιού Πολυκράτη τον ανάγκασε να φύγει με προορισμό τη Νότια Ιταλία, αφού αποσύρθηκε για ένα διάστημα σε σπήλαιο του Κέρκη. Στον Κρότονα ίδρυσε την Πυθαγόριο Σχολή και αργότερα σε άλλες πόλεις εταιρείες που ονομάστηκαν Συνέδρια ή Ομακοΐα από το ομού και ακούω, μετέχοντας στα κοινά και προτείνοντας σύστημα διακυβέρνησης με τη συμμετοχή των σοφότερων και χρηστότερων πολιτών. Τα μέλη γίνονταν δεκτά στις εταιρείες ύστερα από διετή και πενταετή δοκιμασία σε απόλυτη σιωπή. Οι κυρίως Πυθαγόροι ζούσαν σε κοινοκτημοσύνη. Οι πολιτικοί του αντίπαλοι εξεγέρθηκαν εναντίον του, έκαψαν τη σχολή του και ο φιλόσοφος αναγκάστηκε να καταφύγει στο Μεταπόντιο, όπου και πέθανε. Ο Πυθαγόρας, μέσω της αρμονίας των αριθμών, κωδικοποίησε τις θέσεις του Ορφέα για τη δημιουργία και την εξέλιξη των κόσμων από δύο υλικές κοσμογονικές ουσίες, τον αιθέρα και την ύλη. Ήταν αναμορφωτής των ελληνικών μυστηρίων, μέσω των οποίων οι μειούμενοι βάδιζαν το δρόμο για την αθανασία. Υπήρξε υποστηρικτής της μετενσάρκωσης. Λέγεται ότι ήταν ο μόνος που άκουσε τη μουσική των ουρανίων σφαιρών. Ο αριθμός είναι αρμονία, ως μονάδα των αντιθέτων. Γι' αυτό και ο ισχυρισμός του Πυθαγόρα ότι τα πάντα είναι αρμονία, σύνδεσμος αντιθέτων διαμέτρου και αριθμού. Πρώτος ονόμασε το σύμπαν κόσμο, από το κοσμό, στολίζω, και τη γη στρογγυλή, ενώ ακόμη θεωρείται ο διαμορφωτής της οκτάχορδης μουσικής κλίμακας, που αποτελεί πολύτιμη κληρονομιά για την ανθρωπότητα. Ο Πυθαγόρας πίστευε ότι ο αριθμός περιέχει το μυστικό των πραγμάτων και την παγκόσμια αρμονία. Αρμονία που έχει την πλήρη έκφρασή της στη μουσική, την τάξη, το ρυθμό, τη μελωδία. Η σιωπή και η υπομονή αποτελούσαν τις βασικές προϋποθέσεις ένταξης στην Πυθαγόρια σχολή. Αναφέρονται περιπτώσεις υποψηφίων μαθητών που περίμεναν μέχρι και 3 χρόνια για να γίνουν δεκτοί σε αυτήν. Στον Πυθαγόρα αποδίδει η παράδοση το γνωστό σε όλους Πυθαγόριο θεώρημα, που διδάσκεται και σήμερα στα σχολεία όλης της γης. Εκατομμύρια χρόνια πριν, την εποχή που η Αιγυίδα Ήπειρος
καταλάμβανε τη θέση του σημερινού Αιγαίου, δεκάδες είδη ζώων, ανάμεσά τους ένα είδος κοντόλεμης καμιλοπάρδαλης που έγινε γνωστό σαν σαμοθήριο, έβρισκαν καταφύγιο στα έφορα εδάφη της Σάμου. Από τα ζώα αυτά εξελίχθηκαν οι σημερινοί ελέφαντες, οι ρινόκεροι, οι αντιλόπες. Ανάμεσα στα εκθέματα του μουσείου ξεχωρίζει ένα είδος ελουροειδούς που μοιάζει με λεοπάρδαλη, που λέγεται καπλάνη, το οποίο έφτασε στη Σάμο από την Τουρκία το 1870. Ο μύθος του Διονύσου, που κυνήγησε τις Αμαζόνες από την Έφεσο ως τη Σάμο και τις εξόντωσε, στη θέση Πάνεμα, το όνομα από το πολύ αίμα που χύθηκε, δημιουργήθηκε ακριβώς για να δικαιολογήσει το πλήθος των λειψάνων των απολιθωμένων ζώων που κοσμούν σήμερα το Παλαιοντολογικό Μουσείο των Μυτιληνιών, αλλά και πολλά άλλα μουσεία του κόσμου. Κάρες και λέλεγες θεωρούνται ως πρώτοι κάτοικοι του νησιού, στα χρόνια πριν από την άφιξη των Ιώνων, γύρω στα 1100 π.Χ. Η αρχαία Σάμος, στη θέση του σημερινού Πυθαγορείου, μαζί με τις μικρασιατικές αδελφές της, τη Μίλητο και την Έφεσο, αποτελούσαν τον κεντρικό κορμό της Ιωνίας. Σε αυτή τη γη βρίσκονται οι αρχές του ελληνικού πολιτισμού και του ανθρωπισμού, που αποτελούν αρχή παιδείας για όλη την ανθρωπότητα. Οι Μιλήσιοι Θαλής, Αναξίμανδρος και Αναξιμένης, ο Εφέσιος Ηράκλητος, μαζί με τον Πυθαγόρα και τους άλλους άμοιους φιλοσόφους, έθρεψαν το δέντρο της γνώσης που καρπίζει ως σήμερα. Ο Όμηρος τραγούδισε στα κύματα του Αιγαίου, τα κατορθώματα και τα πάθη θεών και ανθρώπων. Ο Ηρόδοτος, που επισκέφθηκε το νησί στα μέσα του 5ου αιώνα π.Χ., άφησε στις επόμενες γενιές την ιστορική γνώση για τα γεγονότα της εποχής. Από τον Όμηρο, τον Ηρόδοτο, τον Στράβωνα, ως τον Ανδρέα Κάλβο και τον Γιάννη Ρίτσο, η ομορφιά του τοπίου εμπνέει και πλουτίζει τις ιδέες των πνευματικών ανθρώπων που έζησαν στη Σάμο. Πρώτος βασιλιάς της Σάμου ήταν ο Αγκαίος, ο οποίος έπαιξε αποφασιστικό ρόλο ως πλοηγός στην αργοναυτική εκστρατεία. Ο σοφός αυτός βασιλιάς χάρισε στο νησί την καλλιέργεια της αμπέλου, που το έκανε ξακουστό στα πέρατα της οικουμένης. Το σαμιώτικο κρασί ταυτίστηκε με το νέκταρ των θεών. Στον 7ο π.Χ. αιώνα αρχίζει η μεγάλη ακμή της Σάμου, που θα κορυφωθεί στα χρόνια του Πολυκράτη, μετά τα μέσα του 6ου αιώνα π.Χ. Η ιδρυλή Σάμος των ομηρικών ύμνων γίνεται πολίων πασέων πρώτη Ελληνίδων και Βαρβάρων, όπως σημειώνει ο Ηρόδοτος. Η απήχηση της ακμής φτάνει ως τα χρόνια του Στράβωνα και του Μενάνδρου, που αναφέρει ότι η Σάμος και ορνήθων γάλα φέρει, τονίζοντας τη μεγάλη εφορία του νησιού. Η κατασκευή νέου τύπου πλοίου, που ονομάστηκε Σάμενα, επέτρεψε στους Σαμίους να κυριαρχήσουν στη θάλασσα και να αναδειχθούν σε μοναδικούς θαλασσοπόρους. Ο Πολυκράτης κόσμησε το νησί με μεγαλόπρεπα μνημεία και καλυμάρμαρα ανάκτορα. Αγορά και περικαλείς ναοί κόσμησαν την πόλη, που οχυρώθηκε με εντυπωσιακά τείχη μήκους πολλών χιλιόμετρων. Το λιμάνι της ήταν ένα από τα πρώτα τεχνητά λιμάνια που καταγράφονται στην ιστορία. Με θαυμασμό αναφέρει ο Ηρόδοτος το ενθαλάτι χώμα, τον μεγάλο μόλο στα νότια του λιμανιού. Η κατασκευή ήταν τόσο στέρεη, ώστε το σημερινό λιμάνι του Πυθαγορείου, που κτίστηκε στα 1860, να θεμελιωθεί πάνω στο αρχαίο έργο του Πολυκράτη. Εξαιρετικά αγάλματα ήσαν την Ιερά Οδό που συνέδεε την αρχαία πόλη της Σάμου με το Ηραίο. Ο ναός της Σύρας, κτισμένος από τον αρχιτέκτονα Ρίκο και τον καλλιτέχνη Θεόδωρο, ο οποίος επινόησε τον περιστροφικό τροχό, μαζί με τον ναό της Αρτέμιδος στην Έφεσο, θεωρήθηκαν ως οι μεγαλύτεροι και οι πιο φημισμένοι από όλους τους ναούς της Ιωνίας.
μέγιστος πάντων ιών, τον ημείς είδμεν, αναφέρει χαρακτηριστικά ο Ηρόδοτος για τον μέγα ναό της εποχής του Πολυκράτη. Το μήκος των θεμελίων του ξεπερνά τα 112 μέτρα και το πλάτος τα 55. Ένα αληθινό δάσος από 155 κύονες, που το ύψος τους έφτανε τα 20 μέτρα, στόλιζε το ναό. Η κολόνα που σώζεται μέχρι σήμερα, στο μισό περίπου του αρχικού ύψους, είναι ενδεικτική του μεγέθους της. Επιβλητικός, σε μορφή και διαστάσεις, ήταν ο βωμός του ιερού, που ανακατασκευάστηκε 7 τουλάχιστον φορές στην πορεία του χρόνου. Μέσα στο ναό ήταν το άγαλμα της θεάς, που την απεικόνιζε ως νύμφη με 2 παγόνια στα πόδια της. Το ιερό κοσμούσαν χιλιάδες αναθήματα. Ο τεράστιος κούρος, ύψους 4,80 μέτρων, περήφανο ανάθημα πλούσιου Σαμιώτη, στολίζει σήμερα το Μουσείο της Σάμου. Ένα από τα πιο εξαιρετικά έργα ήταν το Σύνταγμα του Γενέλεο. 6 αγάλματα μιας οικογένειας, από τα οποία στήθηκαν τα 4 πάνω σε βάθρο. Η Φίλια, η καθιστή μητέρα, η Φιλίππη και η Ορνήθη, οι όρθιες κόρες, και ξαπλωμένος ο πατέρας, του οποίου το όνομα δεν διακρίνεται. «Ημάς σε ποίησεν Γενέλεος». Η επιγραφή αποδίδει στην αιωνιότητα το όνομα του μεγάλου καλλιτέχνη. Πλήθος ευρημάτων από το Ηραίο φιλοξενούνται σήμερα στο Μουσείο της Σάμου. Ανάμεσά τους η κομψή κόρη του Χιραμίη, που η δίδυμη αδελφή της κοσμεί το Λούβρο. Το εκπληκτικό επιτύμβιο του όρθιου γυμνού νέου και ένα πλήθος από αγγεία και αντικείμενα διαφόρων περιόδων και εποχών. Κύριος θεός της πόλης είναι ο Διόνυσος, ο οποίος λατρεύεται με πολλά επίθετα που φανερώνουν τη σχέση του με τη βλάστηση αλλά και με τον ίνο. Ο ναός του πιθανώς ταυτίζεται με εντυπωσιακά λείψανα στην περιοχή του λιμανιού του Πυθαγορείου. Η Αφροδίτη, που λατρεύτηκε στα έλη έξω από τα τείχη, έχει το κύριο ιερό της μέσα στην πόλη. Στη βορειοδυτική πλευρά της αρχαίας πόλης βρίσκεται το περίφημο Ευπαλίνιο όριγμα, το οποίο μέχρι και σήμερα συνεχίζει να εκπλήσει τους σύγχρονους τεχνικούς. Το υδραγωγείο κατασκευάστηκε στα 550 π.Χ. από τον μεγαρέα αρχιτέκτονα Ευπαλίνο για την υδροδότηση της αρχαίας πόλης. Η διάνοιξή του κράτησε 10 χρόνια και η σύραγγα έχει μήκος 1036 μέτρα. 2 συνεργεία λατόμων ξεκίνησαν ταυτόχρονα από τις 2 πλευρές του βουνού και συναντήθηκαν στη μέση, κάτω από την κορυφή του, με ελάχιστη απόκλιση. Η ευφιέστατη μαθηματική σύλληψη που οδήγησε στην κατασκευή του προκαλεί πάντα θαυμασμό. Μετά το διάγγελμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και την επιστροφή των Σαμίων από την εξορία στην οποία τους είχαν καταδικάσει οι Αθηναίοι, ένα τεράστιο αθλητικό συγκρότημα με στάδιο, γυμνάσιο, παλέστρα δημιουργείται στην νοτιοδυτική γωνία της πόλης. Στο ανατολικό τμήμα του γυμνασίου, γύρω στα 150 μετά Χριστόν, οι Ρωμαίοι οργάνωσαν θέρμες, ένα μοναδικό κτηριακό συγκρότημα διακοσμημένο με ψηφιδωτά για την εξυπηρέτηση των πολιτών κατά τις συνήθειες της εποχής. Κατά την εποχή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, η Σάμος φιλοξένησε πολλούς αυτοκράτορες και αξιωματούχους. Ο Αύγουστος διαχείμασε 2 φορές το νησί,
στην έπαυλη που αποκαλύφθηκε πάνω στο λόφο του κάστρου. Ο Αντώνιος με την Κλεοπάτρα πέρασαν πολλές ευτυχισμένες ώρες πριν από την αυμαχία στο Άκτιο στα 31 π.Χ. Ο Τιβέριος αναγνώρισε στο Ιραίο το παλιό δικαίωμα ασυλίας. Ο Καλιγούλας προσπάθησε να αναστηλώσει τα ανάκτορα του Πολυκράτη. Στα πρώιμα βυζαντινά χρόνια εμφανίζονται οι πρώτοι χριστιανικοί ναοί στη Σάμο. Η βασιλική του Ιραίου υψώνεται στη θέση του ρωμαϊκού ναού της Σύρας. Η βασιλική της Παναγίτσας στο χώρο του ναού της Αρτέμιδας, ενώ οι βασιλικές στις Θέρμες και τα Τρία Δόντια κτίζονται σε χώρους άθλησης και ψυχαγωγίας. Οι επιδρομές των Αράβων τον 7ο αιώνα αναγκάζουν τους Αμνιώτες να εγκαταλείψουν τα παράλια και να βρουν καταφύγιο στα βουνά, στις πλαγιές του Καρβούνι, όπου οργανώθηκαν τα κάστρα του Λάζαρου, της Λουλούδας και δυτικότερα το Παλιόκαστρο στο Καστροβούνι έξω από το Καρλόβαση. Στους επόμενους αιώνες, βυζαντινές εκκλησίες που σώθηκαν θυμίζουν την ένταση του μοναχικού βίου γύρω στον Κέρκη, ενώ στο μαγευτικό τοπίο στο ποτάμι του Καρλοβάσου διατηρείται ακόμη η όμορφη εκκλησία της μεταμόρφωσης του Σωτήρος από τον 13ο αιώνα. Σ' όλη τη βυζαντινή περίοδο, μετά τον 10ο αιώνα, η Σάμος δέχεται Βενετσιάνους, Νορμανδούς, Γενουάτες και τελικά Τούρκους κατακτητές. Όταν οι Οθωμανοί προσαρτούν τη Σάμο στην αυτοκρατορία τους, στα τέλη του 15ου αιώνα, οι Σαμνιώτες ακολουθούν τους Γενουάτες στη Χίο. Στο νησί δεν απομένουν παρά ελάχιστοι κάτοικοι, χαμένοι στα ορεινά από τον φόβο των πειρατών. Στα 1562 αρχίζει ο επανεπικισμός του νησιού, όταν ο Τούρκος ναύαρχος Κιλίτζ Αλί καταφέρνει να αποσπάσει από το Σουλτάνο ειδικά προνόμια για την εγκατάσταση χριστιανών επίκων που φτάνουν από πολλές περιοχές της Ελλάδας. Στον πλοηγό του στόλου, του Κιλίτζ Αλί, Νικόλαος Αρακίνη, δόθηκε στα 1577 μια μεγάλη έκταση στην περιοχή του Ιραίου, όπου έκτισε τον πύργο του, το πρώτο και παλαιότερο κτίριο στη Σάμο μετά τον επανεπικισμό της. Ο τριόροφος πύργος κατοικία έχει στην αυλή του τις εκκλησίες του Αγίου Γεωργίου και του Αγίου Ιωάννη. Στην Επανάσταση κατά των Τούρκων στα 1821, η Σάμος παίρνει ενεργό μέρος με το Λικούργο Λογοθέτη. Το κάστρο στο Πυθαγόριο, που φέρνει το όνομά του, κτισμένο σε γερές βάσεις πάνω στα αρχαία και τα βυζαντινά θεμέλια, αποτέλεσε σύμβολο των αγώνων της περίοδου. Τρεις φορές επιχείρησαν οι Τούρκοι να καταλάβουν το νησί, το 1821, το 1824 και το 1826, και απέτυχαν και τις τρεις. Ο δρόμος για την ελευθερία είχε ανοίξει. Στα 1832 η Σάμος ανακηρύχθηκε αυτόνομη ηγεμονία. Την επόμενη χρονιά παραδόθηκε ο ναός της μεταμόρφωσης του Σωτήρος στο Πυθαγόριο, σχεδιασμένος από τον ίδιο το Λικούργο Λογοθέτη, σε ανάμνηση της νικηφόρου ναυμαχίας του 1824. Στα 1912, μετά από εξέγερση και πολλούς αγώνες, με ηγέτη το Θεμιστοκλή Σοφούλη, μετέπειτα 3 φορές πρωθυπουργό της Ελλάδας, κηρύχθηκε η ένωση της Σάμου με τη μητέρα πατρίδα. Το Πυθαγόριο, χτισμένο στα ερείπια της αρχαίας πόλης, έπαιξε και παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην τουριστική κίνηση του νησιού. Κέντρο διεθνών προδιαγραφών,
υποδειγματικά καθαρό και φροντισμένο, είναι ένα πραγματικό στολίδι στον ευρύτερο χώρο του Αιγαίου. Το γραφικό Ποσειδόνιο ενδείκνυται για γαλήνιες και ξένιαστες διακοπές. Στα ανατολικά του νησιού επίσης, η Κέρβελη και το Κασονήσι προσφέρονται για ένα μαγευτικό περίπατο. Η Μυτιληνή, κεφαλοχώρη στο εσωτερικό του νησιού, φημίζονται για την πλούσια παραγωγικότητά τους και βέβαια για το Παλαιοντολογικό Μουσείο. Στη βόρεια πλευρά του νησιού, οι Βουρλιώτες, χωριό χτισμένο από Μικρασιάτες, αποπνέει μία αυθεντικότητα και μία ευγένεια. Ορεινό χωριό και ο Πλάτανος, ξακουστός για την παραγωγή κρασιού. Οι Σπαθαρέοι, ο Πύργος, η Κουμαραδέοι και ο Παγόνδας, γειτονικά χωριά, είναι ένα ζωντανό κομμάτι της λιγότερο γνωστής αλλά παραδοσιακής Σάμου. Στα νότια, η Σαμιοπούλα περιμένει ρομαντικούς εκδρομείς που ψάχνουν τόπους παρθένους. Το δεύτερο λιμάνι του νησιού, το Καρλόβαση, είναι μια σύνθεση ιδιαιτεροτήτων. Η πόλη των παλιών βρυσοδεψίων, με έντονη εμπορική κίνηση σήμερα, χαρίζει την αίσθηση ενός ανεπιτίδευτου ήρεμου χώρου. Ο Μαραθόκαμπος, με την ξεχωριστή ναυτική παράδοση, τα σοκάκια και την πλατεία Λούγκα, μας προσκαλεί. Στο δυτικό άκρο του νησιού, στην Καλιθέα, μαγεύεσαι θαυμάζοντας τον ήλιο να δει απέναντι στους φούρνους και την Ικαρία. Το Κοκάρι είναι ένα από τα γνωστότερα διεθνώς τουριστικά θέρετρα. Συνεχώς εξελισσόμενο, προσφέρει υψηλού επίπεδου υπηρεσίες, καταπληκτικές παραλίες και ώρες ψυχικής ανάπαυσης στο πολύ γραφικό λιμανάκι του. Προέκταση πλέον της πρωτεύουσας της Σάμου είναι το Άνω Βαθύ. Έχει χαρακτηριστεί παραδοσιακός οικισμός. Η πόλη της Σάμου είναι αναμφίβολα μία από τις ομορφότερες πρωτεύουσες νομού στην Ελλάδα. Είναι ένα πνευματικό και διοικητικό κέντρο που συνδυάζει αρμονικά το παλιό με το σύγχρονο. Από την πρώτη στιγμή, ο επισκέπτης εδώ διακρίνει την άνεση και τη γνήσια αρχοντιά, όπως σε ολόκληρη τη Σάμο θαυμάζει το καλό ελληνικό τουριστικό πρόσωπο. Μια άλλη όψη της Σάμου, λιγότερο γνωστή αλλά εξίσου σαγηνευτική, καλεί τον επισκέπτη να την προσεγγίσει. Από τη χώρα, παλιά πρωτεύουσα του νησιού, τους γραφικούς μήλους με την έφορη πεδιάδα, έως το ιραίο με τον πασίγνωστο αρχαιολογικό χώρο και την περίφημη παραλία, οι ευχάριστες εκπλήξεις διαδέχονται η μία την άλλη. Πνιγμένο στο πράσινο και ανθοστόλιστα είναι τα χερσαία χωριά του νησιού. Ο όρμος Μαραθοκάμπου είναι ένα αντιπροσωπευτικό παραθαλάσσιο χωριό. Η ανεπιτίδευτη ζωντανή καθημερινότητα που παρουσιάζουν όλα τα σαμιώτικα χωριά και οι οικισμοί είναι ασφαλώς ένας από τους βασικότερους πόλους έλξης του νησιού. Τα δρομάκια της ορεινής Λέκας στα βορειοδυτικά του νησιού μας περιμένουν να τα περπατήσουμε και να θαυμάσουμε τα ωραία πέτρινα σπίτια. Ο Παγόνδας, ένα από τα ξεχωριστά, τα παραδοσιακά χωριά της Σάμου, στα νότια του νησιού, σε κερδίζει από την πρώτη στιγμή. Οι παραλίες του νησιού μαγεύουν κυριολεκτικά τον επισκέπτη. Παραλίες που ικανοποιούν κάθε προτίμηση
όλες πεντακάθαρες, με νερά κρυστάλλινα, εντυπωσιάζουν μικρούς και μεγάλους. Δεν χορταίνει στη θάλασσα και το μπάνιο, στα Λεμονάκια και την Τζαμαδού, πολύ κοντά στο Κοκάρι, στις παραλίες του Καρλοβάσου, το Ηραίο, την Ψηλή Άμμο, τα Βοτσαλάκια, το Πυθαγόριο, το Ποτοκάκι και σε τόσα άλλα σημεία του νησιού. Για τους φυσιολάτρες, τους λάτρεις των ορεινών διαδρομών και μονοπατιών, η Σάμος είναι μία αποκάλυψη. Στα Ιδόνια, όπως λέγεται αυτή η μαγευτική τοποθεσία, η ομορφιά δεν περικλείεται σε λέξεις. Οι Μανολάτες, το πιο κοντινό χωριό, είναι ένας από τους καλύτερους σταθμούς σε ένα ταξίδι, μια περιδιάβαση στην ορεινή Σάμο, που το ενδιαφέρον της παραμένει αμείωτο. Τα πυκνά δάση που καλύπτουν το νησί μας καταπλήσουν. Το απαράμιλο φυσικό περιβάλλον στο ποτάμι του Καρλοβάσου σε εμπλουτίζει με συγκινήσεις και συναισθήματα, σε γοητεύει βαθιά. Το τουριστικό πρόσωπο της Σάμου είναι σύγχρονο. Δείχνει πόσο ανεπτυγμένο είναι το νησί στον τουριστικό τομέα. Ξενοδοχεία μεγαλύτερα και μικρότερα φιλοξενούν τους επισκέπτες με τον καλύτερο τρόπο και τους προσφέρουν αξέχαστες διακοπές. Η σαμιώτικη κουζίνα είναι ιδιαίτερα φροντισμένη και γευστική. Η διαμονή στη Σάμο σε κάνει να αναπολύεις εμπειρίες και στιγμές μοναδικές.